Έλα, φεύγουμε. Πού να φύγουμε καλοκαιριάτικα. Ελλάδα δεν είπαμε. Ήβη δεν είπαμε. Έχουμε τον ήλιο, έχουμε τα νησιά, έχουμε το φως, έχουμε την Ήβη. Διαγωνισμός καλοτάξιδη. Όλοι κερδίζουν και όλοι ταξιδεύουν στην Ελλάδα με μία Ήβη. Ρε, κοίτα τι μου γράφει ο φίλος μου ο Πίτερ. Τι? Φέτος στην Αγγλία. Το καλοκαίρι πέφτει Δευτέρα, λέει. Τι λες τώρα, το χάσανε οι φουκαράδες. Έχουμε τον ήλιο, έχουμε τα νησιά, έχουμε το φως, έχουμε την Ήβη. Διαγωνισμός καλοτάξιδη. Όλοι κερδίζουν και όλοι ταξιδεύουν στην Ελλάδα με μία Ήβη. Ρε εσύ, στο εξωτερικό έχουν ήδη. Τι να την κάνουν, ήλιο δεν έχουν και κάνουν σολάριουμ. Αντί για θάλασσα, βάφουν τις πισίνες μπλε. Να πάρουν ήδη να κερδίσουν τι. Έχουμε τον ήλιο, έχουμε τα νησιά, έχουμε το φως, έχουμε την Ήβη. Διαγωνισμός καλοτάξιδη. Όλοι κερδίζουν και όλοι ταξιδεύουν στην Ελλάδα με μία Ήβη. Σου είπα, με τις βλακίες θα πατήσεις skip. Δεν έχεις λόγο να πατήσεις skip. Δεν το πάτησα. Καλή φάση. Εσύ είσαι ρε, δεν θες να τον βρήκαμε? Ναι, άσε τις ντροπές, εσύ είσαι ο μεγάλος φαν του Wall Party. Λοιπόν, αν θέλεις και εσύ να κερδίσεις αυτό το εισιτήριο της Halls για να έρθεις μαζί μας στην τελευταία εκπομπή του Wall Party. Δεν είναι τόσο εύκολο. Πρέπει να αποδείξεις για να κερδίσεις αυτό το εισιτήριο και να έρθεις μαζί μας. Λοιπόν, πάρε μια ανάσα, βαθιά και παίξε κι εσύ στο μεγάλο διαγωνισμό της Halls. Παίξε και απέδειξε ότι μπορείς να κερδίσεις και να έρθεις εδώ. Να έρθεις εδώ μαζί μας στην εκπομπή. Εδώ πέρα. Όχι ακριβώς εδώ βασικά. Πού? Εδώ είναι λίγο πιο εδώ. Όχι, Θα βάλουμε εδώ στη μέση καλύτερα. Για έλα να αλλάξουμε λίγο, για να αλλάξεις πιο εδώ. Δεν πολύ. Πώς θα γίνει τώρα. Να κάτσεις από εκεί, λες, να βάλουμε πέφτει το φως, κάτσε λίγο. Όχι, το φύλλο. Δεν γίνεται. Γεια. Ζάκη, μπαίνεις. Κράτα λίγο. Κίνηση το λες αυτό. Έχεις πάει Κίνα. Γιατί εμείς έχουμε πάει. Εκεί να βρεις κίνηση. Με μία Halls κάθε στιγμή μπορεί να αναζωογονηθεί. Halls, πάρε ανάσα! Θέλεις να πάρεις και εσύ ανάσα? Πες εδώ και κέρδισε ταξίδι μαζί μας.